Και πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε το διαγωνιστικό μέρος με το κορίτσι εκείνο που τα πήγε αρκετά καλά, αλήθεια αρκετά καλά, αλλά αυτό που συνέβη, ορίστε, με το Στέλιο του στεναχώρησε λίγο. Πάμε να δούμε τι θα γίνει σήμερα με την Ελένα Δαρίβα. Pasaporte, estoy madura, dicen los reportes. Ahora tú quieres volver, sé que no tan sé. Espérame ahí, que yo soy idiota. Se te olvidó que estoy en otra y que te quedó grande la bichota. Ελένα, θα τρελαθώ. Πες μου, αυτό εδώ είναι παλιό? Είναι κουβερτίνο, της γιαγιάς μου. Ας πούμε, πολύ παλιό ύφασμα είναι. Είναι τόσο παλιό που δεν το πιστεύεις. Σε ρωτώ, γιατί έχω κι εγώ ένα αντίστοιχο. Γι' αυτό σε ρωτάω. Είναι της γιαγιάς μου κουβέρτα, το έχω κάνει ρούχο. Με είπε γιαγιά? Όχι, όχι, είναι απλά της γιαγιάς μου. Εντάξει, γιατί γιαγιά δεν είναι. Γιαγιά δεν είσαι, δεν φαίνεσαι. Δεν είμαι και φαίνεται. Και δεν φαίνεσαι, ναι. Λοιπόν, πες μου σε καταρχήν. Καλά τώρα. Εντάξει. Σοβαρό. Σοβαρό. Πολύ καλό. Θανάση, γιατί φαίνεται εσένα? Πολύ δυνατό. Αφού λοιπόν φοράω αυτό το πολύ δυνατό γυαλί, θέλω να σε ρωτήσω πού πηγαίνεις. Λοιπόν, εγώ πηγαίνω. Είμαι ενδυματολόγος θεάτρου και πηγαίνω σε μια έκθεση κοστούμιών από ελληνικές ταινίες παλιές, η οποία γίνεται στο Μέγαρο Μουσικής με μια φίλη μου Κυριακή πρωί. Να τη δούμε, να εμπνευστούμε. Είσαι ενδυματολόγος θεάτρου και φαίνεσαι κι εσύ. Θες να σου πω την αλήθεια μου? Εύχομαι. Γιατί έχω δει κάμποσες στα χρόνια. Όπως και να το πει κανένας. Λοιπόν, παρακαλώ, βαθμολογήστε. Τι λες? Καλές. Επίκης. Διονυσία, έχεις βάλει δύο. Για ποιο λόγο? Δεν μου αρέσουν τα παπούτσια. Δεν μου αρέσει το πανοφόρι. Και θα σου πω ότι δεν μου αρέσει το πανοφόρι. Μπροστά φαίνεται πολύ παλιό. Τι έχεις κάνει εδώ πέρα? Είναι λίγο... Δεν έχω κάνει. Αυτό είναι το μόνο καινούριο. Εδώ. Είναι? Είναι το μόνο καινούριο. Και γιατί είναι εκεί έτσι μπροστά, λες και... Πώς, παιδί μου, πού? Αυτά λες, τα μαλλιά. Εντάξει, δεν είναι γούνα προφανώς, είναι ψεύτικο αυτό, οπότε δεν θα κάθεται. Δεν θα κάθεται έτσι όπως κάθεται μια καλοκτενισμένη. Όχι, είναι τώρα, κάτι μήνες. Μου αρέσει το από μέσα. Δεν μου αρέσει όλο τα παπούτσια, η τσάντα, το πανοφόρι. Δεν σου αρέσουν μαζί, εννοείς? Δεν σου αρέσουν μαζί, δεν σου αρέσουν για εκεί που πάω. Δεν σου αρέσουν, δεν πάνε μεταξύ τους. Μια χαρά είναι για εκεί που πας, αφού για κάτι τέτοιο πας. Απλά δεν μου αρέσει, είναι πολύ κακό το πανοφόρι σου. Αυτό το μπροστά όλο που βλέπω. Κακό πανοφόρι. Κατάλαβες τι λέω? Ναι. Αυτό που δεν φαίνεται τώρα στην κάμερα. Άμα δεν κατάλαβες τι λέει ή δεν είσαι ευχαριστημένη με αυτά που λέει, μπορείς... Άκου να δεις. Είναι καταπληκτικό αυτό που θα σου πω. Μπορείς να το κουβεντιάσεις μαζί της. Θες να το κουβεντιάσεις? Δηλαδή δεν θα σε εμπνεύσει κανένας. Τη ρώτησα αν την ενοχλεί ότι αν δεν της αρέσουν σαν κομμάτια γενικά, αν δεν της αρέσουν μαζί ή για το κόνσεπτ. Καλά, σαν κομμάτι το πάνω δεν μου αρέσει έτσι κι αλλιώς. Μου θυμίζει παλιές φλοκάτες. Αυτό. Ναι. Που είναι και αυτές που είχαμε παλιά στα σπίτια και ήταν πολύ χρησιμοποιημένες. Έτσι βελέτζα. Είναι το... Βελέτζα. Έτσι δεν ξέρω πώς λέγεται. Και ζεστές και γλύκες ήταν αυτές οι φλοκάτες. Με τσιμπάγανε, δεν μου άρεσαν καθόλου. Γιατί τι έκανες, λοιπόν. Ξάπλωνες πάνω στους φλοκάτες εσύ? Φυσικά ξαπλώνεις πάνω στους φλοκάτες και είναι και τέλεια. Τις βάζεις μπροστά στο τζάκι, είναι καταπληκτικά. Μου αρέσει πολύ το πουλόβερ, το χρώμα. Δεν μου αρέσει το υπόλοιπο, σου είπα. Μου αρέσει μόνο το από μέσα. Εντάξει. Και το κεφάλι σου. Το από μέσα όλο? Μου αρέσει όλο. Και το καλσόν μου? Άρα είσαι εδώ να φοράς μπορντό καλσόν ποτέ. Σου αρέσει αυτό και αυτό? Ναι. Ένα-δύο. Έτσι δικαιολογείται το δύο. Ναι. Με ρωτάς εμένα τώρα. Και εγώ. Το κατάλαβες εσύ. Μπράβο. Πολύ ωραία. Γεωργία. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει η ιδέα σου. Δεν μου αρέσει αυτή την τύχρη που βλέπω. Θα μου άρεσε να μην υπήρχε. Δεν θέλεις να μην υπήρχε. Δεν θέλω ούτε εγώ. Γιατί, όχι, εννοώ σαν ντεσέν ότι θα μπορούσε να επιλέξεις σε κάτι άλλο με όχι τόσο έντονο στοιχείο τίγρη. Για μένα. Δηλαδή, αν ήταν τυγράκι. Το πρώτο πράγμα που βλέπω είναι αυτό, τα γαλάζια του μάτια. Με κοιτάνε περίεργα.
Λοιπόν, αλλά πέρα από αυτό που δεν μου αρέσει, ότι είναι πολύ μεγάλη επιφάνεια, θεωρώ ότι το παλινοφόρι δεν πηγαίνει. Ίσως θα μου άρεσε, επειδή το έχει κάνει έτσι λίγο πιο κουχουλιάρικο, να έβαζα μια πλεκτή ζακέτα, εγώ από πάνω μακριά, με πλεξίδες, να έχει ένα ενδιαφέρον. Πλεξίδες να τις είχα εγώ? Όχι, γιατί να ήταν η πλέξη στην πλεκτή ζακέτα. Τέλος πάντων, έχει μια περίεργη πλέξη. Που υπάρχουν διάφορες ζακέτες που κάνουν σαν πλεξίδες. Okay, ναι. Δεν μου αρέσει το πανοφόρι, δεν μου αρέσει λοιπόν το καλσόν σου. Η μπότα ωραία είναι για καθημερινή, αλλά και πάλι δεν δίνει ένα boost, κατάλαβες, να δούμε κάτι έξτρα σαν πληροφορία. Είναι απλά... Υπάρχει αρκετή πληροφορία, πιστεύω. Νομίζω η μπότα δεν είναι που σου λέω, χαλάει την πληροφορία σε αυτό. Ωραία. Τέλος πάντων, δεν μου αρέσει. Μ' αρέσει η ιδέα σου που έχεις βάλει αυτό στο κάτω μέρος το φουλάρι και το έχεις κάνει την πασμίνα και την έχεις κάνει φούστα. Το είχαμε δει, πάρα πολύ ωραία ιδέα και από την Αμάντα. Αλλά... Μπηχτή. Ναι, καλά. Ήταν καφή αυτό, ήταν μεγάλο καφή τώρα. Θα λέει έτσι στο εντωμεταξύ για να περάσουν, αλλά πριν την Αμάντα το έχουμε δει κι αλλού. Έχει αντιγράψει την Αμάντα, αλλά δεν θέλω να στο πω και στην Μούρη. Εγώ είπα πολύ ωραία ιδέα, το έχουμε δει και από την Αμάντα, ότι μπράβο, είναι πολύ ωραία ιδέα. Γιατί με κακολογείτε. Θα το έπαιρνα κι εγώ. Γιατί με κακολογείτε. Ίσα-ίσα που αυτό σημαίνει ότι εμπνέεται. Βεβαίως, η μία από την άλλη. Τέλος πάντων, το μόνο που θα άλλαζα λοιπόν είναι να μην έβλεπα αυτή την τίγρη. Δεν μου αρέσει το πανοφόρι, θα ήθελα μια πλεκτή ζακέτα. Ωραία τα μαλλιά σου που έπαιξαν τα μαλλιά. Και η τσάντα πάλι δεν μου αρέσει. Σου δίνω τα γυαλιά σου. Σου λέω ότι ο μέσος όρος είναι 2,6. Μια χαρά ένα μέσος όρος σου, όντως. Πώς έφτασε τόσο? Έφτασε, λίγο στεύουνε. Ωραία. Καταλάβες. Πώς έφτασε. Έτσι έφτασε.